Okay, we have other two last presentations for this Saturday afternoon. The first one, it is about flora protection. That means that in the forest we have a lot of flora, and I believe that few people know exactly what we have. And I believe it is good to have Vula, that is one of the more expert in agronomist, environment, and again, also a lot of things. To explain to us what it is, what they found, and what there is in La Fonisos that we could really use and promote in a different way. I believe that you were in the market in Neapolis to buy some flower, or you find it over there. Please, Vula, the floor is yours. So the flowers are from Enrico's garden because it's not permit to cut plants from the rest area. It's a private area, so I cut some plants to show you some things. Yes, it's not permit. No. Οπότε έκοψα μερικά φυτά από τη φύση εδώ της Ελαφωνήσου, αλλά είναι από το σπίτι του Ενρίκο, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα, γιατί στην υπόλοιπη περιοχή και όχι ιδιωτική περιοχή, είναι παράνομο το να κόβεις φυτά. So, Ελαφώνη SOS, ECHO, 2002. Good evening. I'm Stavroula Katsogianni. I'm an agronomist and landscape architect. I visit the island the last 20 years. Είμαι η Σταυρούλα Κατσογιάννη, γεωπόνος αρχιτέκτων τοπίου και επισκέφτομαι το νησί τα τελευταία 20 χρόνια. If you can change the... And we list today many things about many islands, many countries, but I didn't hear somebody to speak about this island as I believe that I will do, because και επίσης ακούσαμε πάρα πολλά να λένε για τα νησιά, τα υπόλοιπα, τα ελληνικά, άλλες χώρες ευρωπαϊκές και μη, αλλά δεν άκουσα να μιλήσει κάποιος για το συγκεκριμένο νησί σε ό,τι αφορά τη βλάστηση. Άρα, αυτή είναι η ευκαιρία μου να σας πω κάποια πράγματα. As you see, the vegetation in the island is small, is close to the earth. Η βλάστηση στο νησί είναι μικρή, είναι χαμηλή, είναι κοντά στη γη. The tallest tree in the island is Kedrus tree. And I'm speaking about the natural trees, not the trees we plant. Eucalyptus is not local. Also, the koala are not local. Όπως είπα και στα αγγλικά, η βλάστηση στο νησί είναι χαμηλή, κοντά στη γη, και αυτό έχει σημασία. Το πιο ψηλό είδος βλάστησης είναι ο κέδρος. Και λέω ο κέδρος γιατί αυτός είναι το δέντρο του νησιού, έτσι. Δεν μιλάμε για τον ευκάλυπτο, για άλλα ξενικά ή είδη που είναι του ευρύτερου μεσογειακού τοπίου. Και γιατί είναι κοντά στη γη, why all these plants are near the earth, is somebody knows? Yes? Yes, one reason is this. That's a point. Because why? Γιατί τα φυτά είναι κοντά στη γη, δεν είναι πολύ ψηλά. Ο ένας λόγος είναι γιατί, όπως είπε πολύ σωστά η Βίνη, θέλουν να αποφύγουν τον δυνατό αέρα. Τα κάνει πιο ανθεκτικά στο δυνατό αέρα. Ακόμα και φυτά που αλλού τα βλέπουμε ψηλά, όπως τα σχήνα, ας πούμε, εδώ βλέπουμε ότι τα σχήνα, εκεί που έχει πολύ αέρα, δεν ξεπερνάνε το ένα μέτρο. Ο άλλος λόγος είναι για να κρατάνε την υγρασία. One reason is that the plants are near to the earth to be more resistant to the wind, and the other reason, is to keep the humidity. The humidity, because the humidity for these plants are
point. So if you see this picture, you will see that the plants lives very difficult in this island. The rock, the το φτωχό έδαφος, the poor soil, ο βράχος, ο αέρας, η αλμύρα, κάνουν τη ζωή τους δύσκολη. Can we change? So, έτσι λοιπόν τα φυτά έχουν μάθει να προστατεύονται, να αυτοπροστατεύονται. Και με ποιους τρόπους προστατεύονται? So, the plants has a mechanism, το λέω σωστά Φωτεινή, to protect themselves. So, if you see, some of them has a gray color and they are full of hairy surface. Πολλά από αυτά έχουν γκρι χρώμα και είναι γεμάτα τρίχες, γιατί έτσι ανακλούν την ακτινοβολία του ήλιου. Μπορείς να το πεις αυτό, Φωτεινή? Because like that they reflect the sun. Yes. Some of them has no leaves, big leaves. They have small leaves. Κάποια από αυτά έχουν πολύ μικρά φύλλα. Και αν προσέξετε, τα φύλλα που έχουν, το ένα σκιάζει το άλλο. And if you notice the leaves are really small, and if you notice the better, then you will see that one leaf makes shadow to the upper leaf, under leaf. Μερικά φυτά, όπως εδώ αυτή η ξεχωριστή εφόρβια, όπως και πάρα πολλά άλλα είδη φυτών, για να μπορέσουν να αντέξουν το ζεστό καλοκαίρι, το καλοκαίρι πεθαίνουν και ανασταίνονται το φθινόπωρο με τις πρώτες βροχές. Some of the plants, like this euphorbia, in the summer they die, and with the first rains of the autumn they're reborn again. Some of other plants, like pistachia, like schinus, like laurus, like ramnus. Κάποια άλλα φυτά, όπως η δάφνη, όπως το σχήνο, όπως ο ράμνος, έχουν στα φύλλα τους κερί. Έτσι δεν χάνουν υγρασία. They have kind of a waxy leaves, so they don't lose a lot of humidity in that way. Θα έχετε προσέξει ότι τα φυτά κάνουν μικρά λουλούδια στο μεσογειακό τοπίο, δεν κάνουν μεγάλα. Και αυτό γιατί θέλουν να παράξουν πολλούς σπόρους. Οι συνθήκες είναι πολύ δύσκολες στο μεσογειακό τοπίο. Και για να είναι σίγουρα τα φυτά ότι θα αναπαραχθούν και θα κάνουν σπόρους, κάνουν πάρα πολλά μικρά άνθη. A reason why the flowers in the island and this are very small, and they're a lot but small, it's because they need to do a lot of seeds to reproduce themselves. Mm-hmm. But it's hard for them to be very big due to the hard conditions of the island. So, you can see here, μπορείτε να δείτε εδώ, πριν ένα μήνα, τους σπόρους που έχουν πέσει κάτω από το κέδρο. Έχει γίνει ένα χαλί από τους σπόρους του κέδρου. So here you can see a month ago that there is a carpet. Carpet of seeds under the kedrus tree. Να. Ας γνωρίσουμε κάποια ιδιαίτερα φυτά που έχει το νησί. Here are some unique species that the island has. Πριν ένα μήνα συνάντησα τη σαπονάρια τζαγγέλη, ένα φυτό το οποίο είναι ενδημικό της Ελαφωνήσου. Ανθίζει τον Απρίλιο-Μάιο και αυτή την εποχή κάνει τους σπόρους του. Και μετά το καλοκαίρι πεθαίνει. A month ago I met here in the island Saponaria Tzageli, which is a unique plant that you can find in this area. And in last month it was the time that it had its flowers, but
Now it's the time that it makes the seeds, and after the summer it dies, and after reborn. It's getting reborn with the, in the Now autumn. You'll see elichrisum. Elichrisum is a special plant at the area. Peloponnese area and Crete area. Βλέπουμε το ελίχρισο, ένα φυτό που ζει στην Πελοπόννησο, στην Κρήτη και στην ευρύτερη περιοχή. Εδώ λοιπόν ήθελα να σας δείξω αυτό το φυτό, γιατί έχουμε μία υπεροχή του ελληνικού ελίχρισου, το οποίο είναι αυτό που βλέπετε στη φωτογραφία, και θα σας το δείξω τώρα και live. Είναι αυτό εδώ, το οποίο φύεται σε πιο δύσκολα μέρη και μακρινά από το νησί. I would like to show you now this elichrisum, which is the Greek type, the elichrisum orientalis, and it grows. Yes, orientalis. And it grows in hard places in the island, hard condition places in the island. Και τώρα θα σας δείξω το ιταλικό. And this is the Italic one, Italian one. You see the difference? the italic is too small, sorry. Yes. Next, please. Κίστους, κίστους σαλβιφόλιους, κίστους κρέτικους, a very important shrub. I have κίστους over here. Κίστος, ένα πολύ σημαντικό φυτό, από το οποίο οι αρχαίοι Έλληνες έφτιαχναν το λάβδανο. Το λάβδανο είναι ένα φάρμακο που ο Μέγας Αλέξανδρος χρησιμοποιούσε κατά κόρον για τις πληγές των στρατιωτών του, αλλά και οι γυναίκες στην αρχαία Ελλάδα για να φτιάχνουν ωραίο πρόσωπο. This plant was used by the ancient times for medicine, and specifically they were putting it in the wounds. Megas Alexandros was using it for the wounds of its soldiers, and also the women were using it for their face skin care. Yes. Yeah. As you see, I said it before also, the plants are very small, but are very important, because they have many uses. Τα φυτά μπορεί να είναι μικρά, αλλά έχουν πάρα πολλές χρήσεις και είναι σημαντικά, ιδιαίτερα για τη φαρμακευτική και για την αρωματοποία. Next. Εδώ βλέπουμε μία σάλβια, η οποία είναι ιδιαίτερη και εγώ την έχω συναντήσει μόνο εδώ στην περιοχή, δεν ξέρω αν υπάρχει αλλού. Είναι η σάλβια υπομήφερα. Ένα πολύ ιδιαίτερο φυτό με πολύ ωραίο άρωμα. Here we can see salvia pomifera, a plant pomifera that I've only met in this island, and it's very unique. Very unique. Έχω φτιάξει ένα ρόφημα από σάλβια και θα έχετε την ευκαιρία να το δοκιμάσετε μετά. Θα σας συνιστούσα να το πιείτε χωρίς ζάχαρη, αλλά όποιος θέλει μπορεί να βάλει και ζάχαρη. I made for you to try a tea from this type of salvia, so you can try after. Εδώ βλέπουμε κάποια βολβώδη φυτά, ενδεικτικά η τουλίπα του γουλιμί και το ανάκαμψης, δύο φυτά που βγαίνουν την άνοιξη. Here we can see two bulbous type of plants, tulipa of gulimi and anakamsis. Είδαμε λοιπόν, γνωρίσαμε κάποια φυτά, είναι πάρα πολλά τα φυτά, γνωρίσαμε ένα πολύ πολύ μικρό ποσοστό των φυτών και τώρα πάμε να δούμε λίγο το τοπίο της Ελαφωνήσου. The landscape of Ελαφώνησος. Εδώ βλέπουμε το αστικό τοπίο της Ελαφωνήσου. Here we see the urban landscape of Ελαφώνησος. Also, επίσης έχουμε, please change the slides. Also, έχουμε ιστορικό τοπίο, βλέπουμε ένα παλιό καμίνι. Also, the historical site. Here we can see an old place that you were burning stones. Εδώ βλέπουμε απολιθώματα από ρίζες
ρίζες φυτών που είναι σε ένα σημείο του νησιού. Here we can see old roots. Stone roots. Stone roots, the remains of actual roots, ancient actual roots. Εδώ βλέπουμε σε μία σπηλιά άλλα απολιθώματα. Όλα αυτά είναι στο νησί, έτσι. Here we can see all of them are in the island. Some cells, ancient cells on the rocks in the island. In a cave. Επίσης έχουμε αγροτικό τοπίο. We also have agricultural landscape. Next. We have rock areas. Έχουμε βραχώδεις περιοχές. Παραθαλάσσιες βραχώδεις. Αμμώδεις. Και εδώ λοιπόν θέλω να σας μιλήσω πολύ γρήγορα για τις αμμωθήνες. Οι αμμωθήνες είναι πάρα πολύ σημαντικές για το τοπίο της Ελαφωνήσου, γιατί προστατεύουν την ενδοχώρα του νησιού από τους αέριδες και την αλμύρα. Here I want to stop and very quickly say that it's very important that we have the sand hills, the hills made of sand. Dunes, yes, dunes. Because they protect the main central area of the land of the island from heavy winds. Και ας δούμε λίγο τις απειλές λοιπόν. Από τι απειλούνται όλα αυτά τα φυτά, από τι απειλείται το τοπίο της Ελαφωνήσου. Πρώτα απ' όλα από την αυθαίρετη και διάσπαρτη δόμηση. Θα δούμε ότι παντού υπάρχει γενικά μία δόμηση από την οποία προκαλείται μία όχληση στο τοπίο. Θα δούμε πολύ συχνά εκχερσώσεις, δηλαδή κοπή δέντρων, φυτών, για να γίνει ένα οικόπεδο, για να φυτέψουμε ελιές, καταστρέφονται αμμωθήνες, η ρύπανση, η κατασκευή τουριστικών μονάδων που είναι τεράστιες για την κλίμακα του νησιού. Και φυσικά όλα αυτά οδηγούν στην εξάντληση των φυσικών πόρων του νησιού. Okay, so now let's see some things that they destroy the land. Mateo. Okay, first of all, the uncontrolled new buildings that they are everywhere and nobody is paying attention to a schedule. Second of all, the massive cuttings of trees for a private in private fields, the destroy of the dunes, the pollution, the construction of very big buildings, touristic buildings. And taking elements, architectural elements from not relevant to the local architecture, and okay, next please. Here, αυτή η φωτογραφία είναι χθεσινή και βλέπουμε ένα χωράφι. Τόσο που βλέπουμε μια περιοχή η οποία έχει εκχερσωθεί και θα δείτε τα ξερά κλαδιά εκεί κάτω. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά έχει εκχερσωθεί. This is a photo I took yesterday in the island. There is a place that they cut all the trees and... The shrubs. The scrubs. Τους θάμνους. The bushes. And you can see the branches, the dead branches being there. I'm not sure why. Εδώ βλέπουμε κατασκευή μεγάλων τουριστικών μονάδων που δείτε πόσο ξένα δείχνουν με το ευρύτερο τοπίο. Here we can see some construction of touristic buildings that they're contrasting with the landscape. Τα αυτοκίνητα, πολύ μεγάλη πληγή, παρκάρουν όπου θέλουν. Εδώ βλέπετε ένα αυτοκίνητο πάνω στις αμμωθήνες. Here we can see a car that is on the dunes, and there you can control the cars. They're going everywhere. It's a big problem. Εδώ βλέπουμε κάτι που συνέβη πριν 1-2 χρόνια, δεν θυμάμαι, στην παραλία του Σίμου, με μηχανές και αυτοκίνητα. Here we see something that happened 2 or 1 year ago. I'm not sure. With in the Simos beach with cars and motorcycles destroying the vegetation.
εδώ βλέπουμε την καταστροφή των αμμοθινών. Μπροστά από μία κατασκευή έχουν πετάξει μπάζα και ό,τι άλλο είχαν που περίσευε πάνω στην αμμοθίνη. Here we can see the destroyal of some dunes because somebody decided to throw their rocks and other elements from constructions. Rabbits. Pollution. Τώρα θέλω να σας μιλήσω για ένα έντομο που προσβάλλει τους κέδρους. Ήδη στην Νάξο έχει δημιουργήσει πολύ μεγάλο πρόβλημα και δυστυχώς δεν υπάρχει θεραπεία. Now I will talk to you about the insect that it's deadly for the cedarous tree and in Naxos it's already a big problem. As you see, όπως βλέπετε, το έντομο είναι αυτό, είναι ένα κολεόπτερο το οποίο μπαίνει μέσα στο ξύλο και καταστρέφει το δέντρο, δεν υπάρχει θεραπεία. Θα πρέπει να κάψει αυτός, να κόψει και να κάψει το φυτό για να καταστρέψει το έντομο. This is the insect. There is no cure that we found yet. The only solution is to cut the branch and burn it. Έτσι πρέπει να είμαστε σε εγκρήγορση στην περίπτωση που δούμε κάποιους κέδρους ξερούς ή κάποια σημεία ξερά, να ενημερώσουμε αμέσως τους υπεύθυνους. So if we see if we notice in any κέντρος some dry branches, then we need to be fast and say that information to the professionals. Δεν ξέρω. Fires is also problem. Οι φωτιές είναι πρόβλημα. Τι χρειάζεται να κάνουμε? Τρία πράγματα. Ενημέρωση, ευαισθητοποίηση, τήρηση νομοθεσίας. Μόνο με αυτούς τους τρεις τρόπους θα μπορέσουμε να προστατεύσουμε τη βλάστηση στο νησί και στην ευρύτερη περιοχή. So there are three things that we can do. Be aware about the problem. Inform. Πώς? Sensibilize about the problem and follow the laws. So you, εδώ μπορείτε να δείτε κάποιες περιπτώσεις οριοθέτησης επισκεπτών. Δεν περπατάνε οι τουρίστες και οι άνθρωποι όπου θέλουν. Here you can see a solution for controlling the tourists. Ενημερωτικές πινακίδες. Some signs that you can get information from. About the plants. Κάποια θεματικές διαδρομές, όπως αυτό το βοτανικό μονοπάτι. Some routes that they have some specific topic, like this herbal route. Κάποιες θεματικές επισκέψεις που θα αυξήσουν και τον τουρισμό στο νησί, όπως αυτή εδώ που έγινε στο μονοπάτι κάτω από Παναγιά Άγιος Πατάπιος. Some excursions that can some excursions with plants as a subject that can inform and make people get to know about the landscape of the area. Η Ελαφώνησος Έκο θα έχει ήδη ξεκινήσει μια διαδικασία να σηματοδοτήσει τα φυτά και τη διαδρομή του μονοπατιού κάτω Παναγιά, νησιά της Παναγίας, Άγιος Πατάπιος. Ελαφώνησος Έκο has already started to making some signs for the little paths that go to Agios Patapios from Kato Panagia. Και βέβαια τη συμμετοχή της τοπικής κοινωνίας και ιδιαίτερα του σχολείου. And of course it's very important the participation of school and local people. Εδώ ήθελα να πω ότι μόνο αν καταλάβουν οι άνθρωποι ότι οι άνθρωποι που ζουν εδώ ότι διαφυλάσσοντας το τοπίο τους έχουν να κερδίσουν, μόνο έτσι θα μπορέσει το τοπίο να διασωθεί. It's very important for the locals to understand that only if they protect their area, they're going to be saved. Και τώρα θα σας βάλω ένα τραγούδι. And I will put you a song.
που μιλάει για την καταστροφή του φυσικού περιβάλλοντος. Η στίχη είναι του Νίκου Γκάτσου και η μουσική του Μάνου Χατζηδάκη. The song is about the pollution of environment and the destroy of the environment with lyrics from Gatsos and music from Manos Hazidakis. It has also a very nice video and you can see the icons. The pictures. Παράλληλα, όποιος θέλει μπορεί να πάει να πάρει τσάι από φασκόμηλο, να πιει, να δοκιμάσει. At the same time, whoever wants can try the salvia tea. It's there on the... Εκεί που φύτρωνε φλισκούνι κι άγρια μέτα και έβγαζε η γη το πρώτο της Κυκλάδια, τώρα χωριάτες αζαρεύουν τα τσιμέντα και τα πουλιά πεθούν νεκρά στην ύψη καμινό κι μισβες στην άγκαλα της γης, στου κόσμου το μπαλκόνι ποτέ μην ξαναβείς. Κοιμήσουμε σε φόρη στην άγκαλα της γης, στου κόσμου το μπαλκόνι ποτέ μην ξαναβείς. Εκεί που σμίγανε τα χέρια τους οι μύστες ευλαβικά πριν μπουν στο θυσιαστήριο, τώρα πετάνε από τσιγάρα οι τουρίστες και το καινούριο πανάδουν δυνηστήριο. Κοιμίζουμε σε φόρη στην άγκαλα της γης, στου κόσμου το μπαλκόνι ποτέ μην ξαναβείς. Κοιμίζουμε σε φόρη στην άγκαλα της γης, στου κόσμου το μπαλκόνι ποτέ μην ξαναβείς. Εκεί που η θάλασσα γινόταν ευλογία κι ήταν ευχή του κάμπου τα βελάσματα, τώρα καμνιόνια κουβαλάν στα ναυπηγεία άδεια κορμιά σιδερικά παιδιά και λάσματα. Κοιμήσου Περσεφόρη στην άγκαλα της γης, στου κόσμου το μπαλκόνι ποτέ μην ξαναβείς. Κοιμήσου Περσεφόρη στην άγκαλα της γης, στου κόσμου το μπαλκόνι ποτέ μην ξαναβείς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά και να προσέχετε τον τόπο σας.